Το τελευταίο καιρό πάρα πολύ. Όλα δηλαδή έχω. Για να καταλάβεις με τον Άρη. Συναντηθήκαμε πριν από λίγο, σφαχτήκαμε. Ώρες αυτό το παιδί το κάνει επίτηδες. Δηλαδή λες και θέλει να του πας στα νεύρα. Σταμάτα να αντιμετωπίζεις τον Άρη σαν παιδί. Δεν είναι παιδί. Αντιμετώπισε το σαν ενήλικα και θα στρώσει σχέση σας. Δεν κατάλαβα τώρα, μου κάνεις κριτική για τη συμπεριφορά μου ως μάνα. Καμία κριτική δεν σου κάνω, ξεκούλα. Μην τα παίρνεις όλα τόσο σοβαρά. Όχι, μωρέ, ναι, θα τα πάρω όλα σαν εσένα και τους φίλους σου. Χήμα στο κύμα και δεν μας ενδιαφέρει τίποτα και κανένας. Δεν κατάλαβα τώρα, μου τι λες. Τι λέω, Αντρέα, τι λέω. Γιατί δεν είναι όλα στη ζωή χαβαλές, υπάρχουν και σοβαρά πράγματα όπως το τεστ πατρότητας. Για κατέβασε λίγο τον τόνο σου για να τα πάμε καθόλου καλά. Αυτός είναι ο τόνος μου κι αν σ' αρέσει. Δεν παίζει τρίτη πια. Και εσύ να κατέβεις αμέσως κάτω. Μία ώρα σου μιλάω και δεν μου δίνεις καμία σημασία. Κανείς δεν μου δίνει σημασία εδώ μέσα. Μοναχίους, μόνο με μοναχίους τα λέω. Τι είναι αυτές. Από τον κήπο ακούγεσαι. Στην Εύα μιλάς έτσι. Ναι, έτσι στην Εύα μιλάω. Έτσι τις φωνάζεις. Ναι, έτσι τις φωνάζω. Α, να σου πω. Δεν είμαστε καθόλου καλά, Πρέπει να τα κοιτάξουμε τα θέματά σου. Πω. Θέλω να είμαστε πολύ ειλικρινείς μεταξύ μας. Περνάς κρυσάρα. Έχω πρόβλημα, όντως. Δηλαδή, δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά. Τσακώνομαι με όλο τον κόσμο. Τσακώθηκα με τον Παύλο. Του ζήτησα να χωρίσουμε και αυτός σαν να μίλαγα στον τοίχο. Τσακώθηκα με τον Άρη γιατί είχε γίνει πάρα πολύ επιθετικός. Και μετά τσακώθηκα και με τον Αντρέα που δεν κατάλαβα γιατί. Εντάξει, να σου πω κάτι. Ηρέμησε λίγο. Ηρέμησε. Πραγματικά σε καταλαβαίνω. Αλλά πρέπει λίγο να ηρεμήσεις. Αυτή τη στιγμή δεν είναι τίποτα ανησυχητικό. Είναι πολύ λογικό μετά από όλα αυτά που έχεις περάσει. Περνάς ένα μικρό νευρικό κλονισμό. Αλλά ποια είναι εδώ, ποια είναι εδώ η Δόκτωρ Βάλια για να σου βρει τη λύση. Όχι, αγάπη μου, εγώ δεν θέλω ούτε χάπια ούτε σταγόνες. Θέλω τα προβλήματά μου να τα αντιμετωπίσω νυφάλια και με ειλικρίνεια. Αυτή τη στιγμή, Μαριλού μου, στην κατάσταση που είσαι, δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις ούτε ένα σπασμένο ποτήρι. Τα νεύρα σου είναι κουρελάκια. Δεν το βλέπεις. Εσύ με το παραμικρό θα πάθεις κλακάζ. Η αλήθεια είναι ότι τώρα που ερχόμουν στον δρόμο, άναψε το λαμπάκι της βενζίνης και με πήραν τα κλάματα. Βάλια, δεν είμαι καλά, δεν είμαι καθόλου καλά. Μαριλού μου, ξέρεις τι χρειάζεσαι. Χαλάρωση, αποφόρτιση και ανασύνταξη. Λοιπόν, να ηρεμήσεις και με το καλό να βάλεις τα πράγματα ξανά στη θέση τους. Γι' αυτό φύγαμε για Κοσταρίκα. Τι λες, μωρέ, που θα πάμε στην άλλη άκρη της γης. Σιγά μην πάμε στην άλλη άκρη της γης για να ηρεμήσεις. Στην Κοσταρίκα εννοώ το θεραπευτήριο στο Σούνιο. Ψυχιατρική κλινική είναι. Πας καλά, τι ψυχιατρική κλινική. Είναι ένα υπερπολιτελές και υπερσύγχρονο σπα. Καλά, το περάσουμε φανταστικά. Πήγαν κάτι φίλες μου εκεί, σκύλες από τις λίγες, γύρισαν αγνώριστες. Μες στη χαλάρωση, μες στη γαλήνη, μες στην πραότητα. Ναι, εκεί θα πάμε. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Λασπόλουτρα, μασάζ, μανικιού, πετικιού. Λένε και τον καφέ άμα θέλεις. Μια μέρα, ένα βράδυ και γυρνάμε την επόμενη. Αφήσω ένα σημείο στον Άρη μου, γιατί του φώναξα. Άρη μου, συγγνώμη που σου φώναξα. Πάω στο Σούνιο να ηρεμήσω. Λίγο, δεν θα γυρίσω απόψε. Σ' αγαπάω πολύ. Η μαμά. Έλα, Εύα. Εγώ και εγώ να γράψω και εγώ κοινωνούλα. Άλλη ώρα η νονούλα, προχώρα. Εύα! Ναι, κάνε μάθημα στην Εύα τώρα, άλλος με βρήκε, έλα, τελείωνε να φύγουμε. Έλα. Με τις φωνές. Ναι, έχει ψυχολογικά, πάμε να φύγουμε. Έλα, συζήτηση μια ώρα με την Εύα. Μόνο η Σεσίλια καταλαβαίνει τι μπορεί να πει. Εσώνα τώρα και δύο πράγματα μαζί. Σαν συμμαθητές που έχουν χαθεί. Αμέσως μετά τα ΜΑΜ. Τις γωνιές σαν συμμαθητές που έχουν βρεθεί μια μέρα στο ίδιο το φανάρι. Έτσι τις ζωές λες θα τα πούμε και περνάνε οι εποχές. Έτσι τις ζωές τόσο πεζές μα περπατήσαν στο φεγγάρι. Κάποτε δυο ζωές περπατήσαν στο φεγγάρι. Στο φεγγάρι.